7 λεπτά μετά τις 7 στέλνω την καλησπέρα μου σε όλους και σε όλες όσες μας ακούνε αυτή τη στιγμή, σε όλους εσάς που μας ακούτε από οποιοδήποτε μέρος της Γαίας. Παρασκευή σήμερα 13 Οκτώβρη 2017, και εμείς είμαστε εδώ έτοιμοι, πανέτοιμοι να ταξιδέψουμε σε ένα ταξίδι φωτός, τη μνημοσύνη. Διάπλους, στο μικρόφωνο η Αρετούλα, για μία ώρα κοντά σας. Σε ένα ταξίδι που καλείστε όλοι να έρθετε, να συνταξιδέψουμε. Σε ένα ταξίδι που σκοπό έχει τα προγονικά εδάφη και που ο αέρας μας είναι η ανάσα σας. Ο αέρας μας είναι το φως σας. Αυτή είναι η πηξίδα μας, εσείς είστε. Εύχομαι σε όλους καλή μας ακρόαση. Λύσαμε άγκυρες. Ξεκινάμε με ένα υπέροχο άρθρο που ίσως να μην το γνωρίζετε πολύ. Θα μιλήσουμε για τους Φέακες. Οι Φέακες, το πλωτό νησί και η απίδαλος Ναύς. Σύμφωνα με την ελληνική μυθιστορία, το νησί της Κέρκυρας πήρε το όνομά του από την ύμφη Κόρκυρα, κόρη του Ασοπού, την οποία ερωτεύτηκε ο Ζεύς και την έφερε στο νησί. Η σημερινή Κέρκυρα ταυτίζεται με την ομηρική Σχερία, αν και η ταύτιση αυτή διεκδικείται από διάφορες άλλες τοποθεσίες εντός και εκτός Ελλάδας. Οι σημερινοί Κερκυραίοι πιστεύουν ότι κατάγονται από τους μυθικούς Φέακες. Οι αρχαίες επιγραφές για τους Φέακες παρουσιάζουν αρκετά κενά, και η αλήθεια είναι ότι σκόνταψα αρκετές φορές επάνω σε αυτές. Η θεά Αθηνά είχε πει κάποτε στον Τηλέμαχο, το γιο του Οδυσσέα, ότι «Οι θεοί δεν δίνουν στον άνθρωπο αυτό που μπορεί να πράξει από μόνος του». Αυτό σημαίνει ότι οι Ολύμπιοι διδάσκαλοι σε καθοδηγούν σε αρκετά σημεία, αλλά δεν σου δίνουν ποτέ την έτοιμη λύση. Μπροστά λοιπόν σε όλες τις χαμένες ή τις σκόπιμα αλλοιωμένες αρχαϊκές πληροφορίες, εκείνοι εκεί πάνω δεν δίνουν άμεση λύση, παρά σε αφήνουν να ψάχνεις μόνος σου. Και εκεί βρίσκεται όλη η μαγεία της σοφίας. Μόνος σου φτάνεις στην Ιθάκη. Εκείνο που γνωρίζουμε είναι ότι οι Φέακες ήταν ένας λαός με μεγάλο πολιτισμό, εκπληκτική τεχνολογία, ειδικά στην αυσιπλοεία, όπως άλλωστε όλοι οι Έλληνες. Εκτός όμως από την αυσιπλοεία, στο παλάτι του Αλκίνοου υπήρχε ένα δώρο του Ηφαίστου, μία προηγμένη τεχνολογία φύλαξης με δύο ρομπότ κίνες χρυσούς που φύλαγαν και προστάτευαν το παλάτι του βασιλιά των Φεάκων Αλκίνοου. Όπως θα διαπιστώσουμε παρακάτω, τελικά άλλοι ήταν οι Φέακες και άλλοι ήταν οι κάτοικοι της Σχερίας, δηλαδή οι Κερκυραίοι. Η αρχική πληροφορία που δόθηκε ήταν ότι το σημερινό νησί είναι δύο νησιά τα οποία ενώθηκαν τη χρονική στιγμή κατά την οποία οι Φέακες έφτασαν στη Σχερία. Οι Φέακες ήταν μία φυλή της αρχαίας Ποσειδονίας, αυτήν που γνωρίζουμε εμείς σήμερα ως Ατλαντίδα.
Όταν τα ενεργειακά πεδία της Ποσειδονίας άρχισαν να χάνουν την ισορροπία τους λόγω εξωγενών ενεργειακών στοιχείων, ο άρχοντας των υδάτων Ποσειδώνας αποφάσισε μαζί με τον Ζεύ να καταποντήσουν την Ποσειδονία. Τότε η Αθηνά με τον Ερμή μετέφεραν τη φλόγα της αλήθειας και της γνώσης στα εθερικά πεδία των Δελφών, η οποία από τότε καίει άσβεστη. Πολλά μυστικά της Ποσειδονίας, σύμφωνα με πληροφορίες του Ερμή, μεταφέρθηκαν σε 10 διαφορετικά σημεία του πλανήτη Γη. Είναι στα εθερικά πεδία. Για παράδειγμα, αλλού μεταφέρθηκε το θεραπευτικό κέντρο μετατροπών του DNA της Ποσειδονίας, αλλού η διοικητική της περιοχής κτλ. Όπως προαναφέρθηκε, η Φέακες ήταν μια φυλή της Ποσειδονίας. Με εντολή του Ποσειδώνα και με τη συμβολή του Αιώλου, οι Φέακες έφυγαν με ένα πλωτό νησί, που δεν ήταν άλλο από ένα Ολύμπιο σκάφος με ιδιαιτερότητες όπως τα περισσότερα από αυτά. Αξίζει τον κόπο να κάνω μία παρένθεση στην αφήγηση περί Φεάκων για να αναφέρω πληροφορίες για την Ολύμπια τεχνολογία των πλωτών σκαφών και τον Αίωλο. Στην Ολύμπια αρχαιότητα υπήρχαν πολλά πλωτά νησιά, όπως η νήσος Αστερία, η Θεωρής που από άδειλος, δηλαδή αόρατη, έγινε δήλος ορατή και στερεώθηκε με 4 αδαμάντινες κολόνες με τη βοήθεια του Ποσειδώνα στο Αιγαίο Πέλαγος, και που επάνω σε αυτήν γεννήθηκε η Άρτεμις και ο Απόλλωνας. Ο μύθος αναφέρει ότι η Αστερία ήταν αδελφή της Λιτούς, μητέρας της Αρτέμιδας και του Απόλλωνα. Ένα άλλο παράδειγμα πλωτών ήταν οι Αιωλίδες Νήσι, πλωτά νησιά του Αιώλου στη Μεγάλη Ελλάδα. Από εκείνη την εποχή ο Αίωλος αναφέρεται ως κυβερνήτης πλωτών. Ο Όμηρος αναφέρει τον Αίωλο, τον Ταμία των Ανέμων και ως γιος του Υποτάδη, ενώ μία πληροφορία ψηλών γραμμάτων στην αρχαία ελληνική γραμματεία τον αναφέρει ως γιο του Ποσειδώνα και της νύμφης Άρνης. Η αγάπη του Ομήρου να διοχετεύει κωδικοποιημένα μηνύματα είναι αναμφισβήτητη. Ας προσέξουμε λίγο τη λέξη υποτάδης. Εάν την αναλύσουμε, μας προσδιορίζει έναν υπότι του Άδη. Είναι γνωστό στους Ολύμπιους εσωτεριστές ότι ο κόσμος του Άδη δεν βρίσκεται κάτω από τη γη, παρά στα εθερικά πεδία ενός ουράνιου σώματος, πολύ κοντά στη γη, που δεν είναι τις παρούσες να αναλύσουμε. Για τους Ολύμπιους, ο κόσμος του Άδη είναι ο γήινος κόσμος της βαριάς ύλης, ο οποίος χωρίζεται σε επίπεδα. Ένα από αυτά είναι και το επίπεδο της Δήμητρας, που προσδιορίζει την φύση ορατή και αόρατη και τους φυσικούς νόμους. Με πιο απλά λόγια, ο κόσμος του Άδη είναι ο δικός μας γήινος κόσμος, μέσα στον οποίο ενσαρκώνονται οι ψυχές. Εάν τώρα προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε τον υποτάδη, δηλαδή υπότι του Άδη, θα πέσουμε επάνω σε μία οντότητα που προσδιορίζει έναν υπότι, όπως τον φαντάζεται και τον γνωρίζει ο ανθρώπινος νους. Είναι ένας υπότης που κρατάει στο χέρι του ένα σπαθί ή κάτι άλλο και ο οποίος περιφρουρεί τον κόσμο του Άδη, δηλαδή τον γήινο κόσμο. Όταν τα Ολύμπια αδέλφια μοίρασαν τα επίπεδα, δηλαδή βασίλεια της γης, ο Μεν Ζεύς κράτησε τον ουρανό, ο δε Ποσειδώνας πήρε τη διαφέντευση των υδάτων και ο Άδης
πήρε τον κάτω κόσμο. Εν τούτης, και οι τρεις μπορούσαν να παρεμβαίνουν στη γη. Εκείνος όμως που είχε το μεγαλύτερο λόγο σε αυτήν ήταν ο άρχοντας των υδάτων, μιας και η γης μας διακατέχεται στο περισσότερο μέρος της επιφάνειάς της από νερό, όπως άλλωστε και το ανθρώπινο σώμα. Πράγμα που προσδιορίζει τη μεγάλη συμβολή του Ποσειδώνα στη δημιουργία του ανθρώπου. Έχουμε λοιπόν τον Ποσειδώνα, τον άρχοντα των υδάτων, ως τον γενικό υπότη ή υπότη της γης. Υπότη δηλαδή του χθόνιου, υλικού κάτω κόσμου. Ο υπότης αυτός έχει μια ιδιαιτερότητα, θα λέγαμε. Δεν κρατάει σπαθί, αλλά τρίαινα. Ο Ποσειδώνας σμίγει με την ύμφη Άρνη και γεννά τον Αίολο. Εν τω μεταξύ ο Αστρέος, ο θεός των αστεριών, των αστρικών πνοών, των αστρικών ανέμων, αρχέτυπο της αστρονομίας και της αστρολογίας, προσωποποίηση του έναστρου ουρανού, προβολή στα υλικά πεδία ενός Ολύμπιου θεού, που δεν είναι ούτε αυτό της παρούσης, έχει σε εισαγωγικά παντρευτεί την Ιώ, δηλαδή την Αυγή, και έχουν αποκτήσει τον Ζέφυρο, τον Νότο, τον Αργέστη, τον Βορέα, τον Αιωσφόρο, δηλαδή τον Αυγερινό, και μία κόρη, την Αστρέα Δίκη. Κάποια στιγμή η πανέμορφη ροδοδάκτυλη Αυγή εγκαταλείπει τον Αστρέο και αποκτά νέο σύζυγο. Η Αυγή κάποτε, σύμφωνα με το μύθο, έσμιξε με τον Άρη και καυχήθηκε ότι ήταν ωραιότερη από την Αφροδίτη. Τότε η θεά του έρωτα και του κάλους έκανε την Αυγή να μη στεριώνει με κανέναν σύζυγο ή εραστή. Μια κωδικοποιημένη περιοδική κίνηση της Αυγής καθώς κάθε πρωί όταν προβάλλει αποκτά έναν καινούριο σύζυγο. Η Αυγή κάποτε ερωτεύτηκε έναν θνητό και ζήτησε από τον Δία να τον κάνει αθάνατο. Ο Ζεύς υλοποίησε την επιθυμία της, αλλά η Αυγή είχε ξεχάσει να ζητήσει να τον κάνει και αγέραστο. Έτσι, ο θνητός, πλέοντας μέσα στα πεδία του Κρόνου χρόνου, γέρασε και δεν μπορούσε να πεθάνει. Τότε ο Ζεύς, με παράκληση της Αυγής, μεταμόρφωσε το θνητό σε τζιτζίκι. Μετά από αυτό το περιστατικό, η Αυγή συνεχίζει να αλλάζει ερωτικούς συντρόφους, όπου κάποια στιγμή επενεύει και ο Αστρέος. Ζήτησε από τον Δία να σταματήσει αυτός ο κατακρισμός, ο κατατρεγμός της Αφροδίτης προς την Ιώ αυτή. Και επιτέλους η Αυγή να στεριώσει κάπου. Ο Ζεύς ήρθε σε συμφωνία με τον Ποσειδώνα και έδωσαν την Αυγή Ιώ ως σύζυγο του Αιώλου. Η Αυγή εγκαταστάθηκε στο πλωτό νησί του Αιώλου, το οποίο η Αθηνά οχύρωσε με χάλκινα τείχη. Ο Αίολος και η Αυγή, η Αμφιθέα μετανομοζόμενη, απέκτησαν 12 παιδιά, όσοι και οι Ολύμπιοι, προβολές Ολύμπιων αρχέτυπων στον κάτω κόσμο, 6 αγόρια και 6 κορίτσια, τα οποία και παντρεύτηκαν μεταξύ τους. Σε αυτό το πλωτό νησί έφτασε ο Οδυσσέας κατά την περιπλάνησή του. Εδώ υπάρχει ένα βαθύ κωδικοποιημένο ομοιρικό μήνυμα που δεν είναι της παρούσης και πάλι. Thank you.
Ήλος παντρεύτηκε την Ιώ, ο Ζεύς του έδωσε υπό τη δικαιοδοσία του τους ανέμους που είχε αποκτήσει η Ιώ με τον Αστρέο. Από τότε ο Αίολος έγινε ο θεός ταμείας των ανέμων και μετά από παρέμβαση του Ποσειδώνα διδάχτηκε την τέχνη των ανέμων από τον Αστρέο. Ας επιστρέψουμε όμως τώρα στους φέακες. Υπάρχει μία ιδιορυθμία στην Ολύμπια τεχνολογία η οποία μπορεί να μετατρέψει έναν Ολύμπιο σκάφος σε μία πέτρινη, βραχώδη, στερεή περιοχή ή ακόμα και νησί. Πράγμα που είναι ασύλληπτο για την σημερινή γήινη νόηση. Αυτή η Ολύμπια τεχνολογία προέρχεται από την Υπερβόρεια που είναι η πατρίδα του Απόλλωνα. Οι Φέακες, λίγο πριν το καταποντισμό της Ατλαντίδας με εντολή του Ποσειδώνα, μετέφεραν από την Ποσειδονία τους κρυστάλλους των πληροφοριών. Αυτοί οι κρύσταλλοι ήταν ένας είδος διάφανου χαλαζία και περιείχαν πληροφορίες για όλες τις χώρες του πλανήτη. Οι πληροφορίες αυτές προερχόντουσαν από τα ταξίδια των Ελλήνων Ποσειδόνιων. Στην Ποσειδονία επίσης υπήρχε και ο περίφημος κεντρικός κρύσταλλος, ο οποίος ήταν κάτι το διαφορετικό. Η δομή του ήταν και αυτή η ίδια με τους κρυστάλλους των πληροφοριών. Εν τούτης, ο κεντρικός αυτός κρύσταλλος ήταν ένα είδος ηλεκτρονικού υπολογιστή, με τον οποίο οι Ποσειδόνοι, δηλαδή οι Ατλάντοι, μπορούσαν να επικοινωνούν με τις διάφορες κοσμικές περιοχές του σύμπαντος. Αυτό το κεντρικό κρύσταλλο ακόμα και σήμερα το ψάχνουν στη γη. Εν τούτης, ο Ερμής δεν θα άφηνε αυτό τον υπέροχο κρύσταλλο στα χέρια των γήινων. Αρκετά γήινα χρόνια αργότερα ο Ερμής ως επικεφαλής της αποστολής μετέφερε τον κεντρικό αυτό κρύσταλλο στην Ολύμπια περιοχή του Ποσειδώνα στην πέμπτη σφαίρα. Ας επιστρέψουμε τώρα στους κρυστάλλους των πληροφοριών. Οι πληροφορίες από τα ταξίδια των Ελλήνων Ποσειδόνιων καταγραφόντουσαν στους κρυστάλλους και φυλάσσονταν στον κεντρικό ναό του Ποσειδώνα. Έτσι, λίγο πριν τον καταποντισμό της Ποσειδονίας, οι ιερείς του ναού με εντολή του Ποσειδώνα που ανήκαν στην πανάρχαια φυλή των Φεάκων ανέλαβαν να διαφυλάξουν τις πληροφορίες αυτές. Τις μετέφεραν στο πλωτό νησί. Στο πλωτό νησί τους, με τη βοήθεια της Αθηνάς και του Απόλλωνα. Το πλωτό νησί αποσπάστηκε από τη χώρα της Ποσειδονίας λίγο πριν την καταστροφή. Όσοι ανήκαν στη φυλή των Φεάκων, ανέβηκαν σε αυτό το πλωτό νησί, το οποίο ήταν ένα είδος Ολύμπιου σκάφους άγνωστη σε εμάς τεχνολογίας, και έφυγαν μαζί με τους κρυστάλλους των πληροφοριών. Όταν προσάραξαν κοντά στο νησί των Κυκλόπων, τις περισσότερες φορές δεν μπορούσαν να τους αντιμετωπίσουν καθότι δεν είχαν όπλα. Γι' αυτό ξαναέφυγαν με το πλωτό τους νησί και προσάραξαν στην ίσο Σχερία, δηλαδή τη σημερινή Κέρκυρα. Μετά την προσάραξη, εν μέσω νεφελών αφαίρεσαν την Ολύμπια τεχνολογία και το πλωτό του σκάφος
Και έτσι αυτό μετατράπηκε σε ένα νησί. Τότε έγινε η ένωση. Το πλωτό των Φεάκων και το σταθερό νησί των Κερκυραίων Ιθαγενών. Το πλωτό των Φεάκων είναι η σημερινή Νότια Κέρκυρα και η Ισχυρία είναι η Βόρειος Κέρκυρα. Εάν πάει κανείς σήμερα στην Κέρκυρα, θα διαπιστώσει αμέσως τη διαφορά του Βόρειου και του Νότιου μέρους του νησιού. Το Βόρειο είναι καταπράσινο, ενώ το Νότιο μέρος είναι πολύ περίεργο, με πολύ λιγότερη βλάστηση. Αμόλοφους που μετακινούνται και πολλούς αρχαίους ναούς οι οποίοι δεν έχουν ένα σκαφί. Ο βασιλιάς των Φεάκων Αλκίνος προέρχεται από την φυλή των Φεάκων, γι' αυτό και χαρακτηρίζεται από τον Όμηρο ως Ισόθεος. Κερκυραίοι και Φέακες αναμίχτηκαν από την πανάρχια αυτή εποχή. Οι κάτοικοι της εποχής εκείνης, προσπαθώντας να εξηγήσουν τα γεγονότα, δημιούργησαν καινούριους μύθους. Η παλιά μυθιστορία σχεδόν ξεχάστηκε στα βάθη των αιώνων. Η πλειοψηφία των σημερινών Κερκυραίων δεν κατάγεται από την φυλή των Φεάκων, παρά από την φυλή των Ιθαγενών Κερκυραίων της νήσου Σχερίας. Ο Όμηρος, αλλά και πολλές μαρτυρίες της αρχαίας εποχής, ανεφέρουν ότι τα πλοία των Φεάκων ήταν νόα, δηλαδή εκινούντο μόνο με το νου. Αναφέρατε δε ότι υπήρχαν 4 ή 5 τέτοια πλοία. Η μυθιστορία σήμερα ονομάζει αυτό το είδος του πλοίου απίδαλος ναύς και μάλιστα είναι ένα από τα τοπικά σύμβολα των Κερκυραίων. Σύμφωνα με την ομηρική περιγραφή, ένα τέτοιο πλοίο δόθηκε στον Οδυσσέα από τον βασιλιά των Φεάκων Αλκίνο για να επιστρέψει στην Ιθάκη. Η πληροφορία λέει ότι όταν οι Φέακες κατασκεύαζαν ένα πλοίο, το κάτω μέρος του πλοίου που βρισκόταν μέσα στη θάλασσα ήταν καμωμένο από αυτό το είδος του λευκού διάφανου χαλαζία. Έτσι μεταδιδόταν η πληροφορία στο νερό και παραγόταν ένα είδος κίνησης που κατεύθυνε το πλοίο στον προορισμό του. Δεν ήταν λίγες όμως οι φορές που αυτή η Ποσειδονία τεχνολογία μπορούσε διαμέσου του ύδατος να αντλήσει πληροφορίες και για πολλά άλλα μέρη που δεν είχαν ταξιδέψει ή δεν είχαν εξερευνήσει. Σε αυτές όμως περιπτώσεις οι πληροφορίες ήταν ελάχιστες. Βοηθή των Φεάκων, τα πανέξυπνα δελφίνια. Ο Χαλαζίας, αυτός, περιείχε όλες τις πληροφορίες για τα ταξίδια των Ποσειδόνιων. Γι' αυτό και το πλοίο γνώριζε από μόνο του να διασχίζει τη θάλασσα και να φτάνει στον προορισμό του. Όταν οι Φέακες Ποσειδόνιοι ήθελαν να πάνε σε ένα μέρος, τότε χορηγούσαν την επιθυμία τους αυτή νοητικά, τηλεπαθητικά, στους κρυστάλλους. Οι κρύσταλλοι αυτοί ενεργούσαν ως ένα είδος κομπιούτερ. Έτσι προγραμμάτιζαν τα ταξίδια τους χωρίς πηδάλια. Αυτά τα πλοία ήταν περίπου σαν την Αργό, διότι πολλές φορές σχεδόν δεν ακουμπούσαν στη θάλασσα και έμοιαζαν σαν να πετούσαν. Το είδος αυτών των κρυστάλλων δεν βρίσκονται πια στον πλανήτη μας, παρόλο που σήμερα διαθέτουμε και εμείς λευκό διάφανο χαλαζία.
αποτελούν μέρος της βιβλιοθήκης φωτός που έγκυται στη δικαιοδοσία του Ποσειδώνα, στα αρχέτυπα πεδία του κέντρου των Πλειάδων της Πέμπτης Σφαίρας. Και δεν μιλούμε για τις Πλειάδες που μπορούμε να δούμε διαμέσου των τηλεσκοπίων μας ή με γυμνό μάτι στον ουρανό. Μιλάμε για τα αρχέτυπα των Πλειάδων που βρίσκονται στην Πέμπτη Σφαίρα Φωτός. Κάθε βραχώδης πλανήτης, ακόμα και η γη μας πριν εκδηλωθεί στο υλικό σύμπαν, προϋπήρχε σε εθέριο αρχέτυπο στην Πέμπτη Σφαίρα. Εκπληκτικό, εκπληκτικό, έχω ανατριχιάσει αγαπημένοι ακροατές. Πόσα μαθαίνουμε, πόσα που άλλα μας κρύβουν, άλλα δεν έχουν ακόμα έρθει στο νου μας. Είδατε τι δύναμη έχει ο νους. Τώρα βέβαια δεν έχει τη δύναμη που είχε τότε, καθότι τότε χρησιμοποιούσαν οι Έλληνες το 100% του νου. Τώρα, λένε οι επιστήμονες, δεν το λέω εγώ, χρησιμοποιούμε δυστυχώς μόνο το 2%. Φανταστείτε πόση διαφορά έχει 98%. Τεράστια η διαφορά. Ολοκληρώσαμε το πρώτο μας άρθρο. Και επίσης να πω ότι επειδή δεν τα γνωρίζουμε, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν, δεν είναι υπαρκτά. Υπάρχουν. Είναι τόσο μακριά όσο είναι και το 98% της λειτουργίας του εγκεφάλου. Έτσι νομίζω. Στο δεύτερο άρθρο θα μιλήσουμε για το Ερέχθειο, η σκοτεινή ιστορία πίσω από το λαμπερό μνημείο. Το Ερέχθειο είναι από τους πιο ιδιόρυθμους ναούς της ελληνικής αρχαιότητας. Η ονομασία του που παραπέμπει στο μυθικό βασιλιά της Αθήνας Ερεχθέα είναι μεταγενέστερη και αναφέρεται μόνο στον Παυσανία. Έστι δε και οίκημα Ερεχθείων καλούμενων και στον Πλούταρχο. Παλαιότερα ήταν γνωστός με την ονομασία «Ο νεός, ο αρχαίος της Αθηνάς, ο απλούστερα, ο αρχαίος νεός» ή περιφραστικά «Ο νεός, ο εν πόλη», ενώ το αρχαίο άγαλμα αφού κτίστηκε στη θέση του παλαιότερου ναού της Αθηνάς. Προβληματική παραμένει η χρονολόγηση του ναού. Υπάρχουν δύο διαφορετικές απόψεις. Σύμφωνα με την πρώτη, ο ναός χτίστηκε κατά τη διάρκεια του Πελοποννησιακού πολέμου, ανάμεσα στο 421 με 406 π.Χ. με μία πιθανή διακοπή γύρω στο 413 π.Χ. εξαιτίας της ήττας στη Σικελική Εκστρατεία. Σύμφωνα με τη δεύτερη άποψη που την διατύπωσε ο Ντόρφελντ, η ανέγερση ξεκίνησε ανάμεσα στο 438-431 π.Χ. Ο ναός αποτελούσε μέρος του οικοδομικού προγράμματος του Περικλή μαζί με τον Παρθενώνα και τα Προπύλαια, με πιθανό αρχιτέκτονα τον Μνησικλή. Από την περιγραφή που βρέθηκε στην Ακρόπολη, πληροφορούμαστε ότι κατά την επανάληψη των εργασιών αρχιτέκτονας την πρώτη χρονιά ήταν κάποιος Φιλοκλής που αντικαταστάθηκε τη δεύτερη χρονιά από τον Αρχίλοχο. Η ιδιορυθμία του ναού οφείλεται στο σχήμα του που είναι διαφορετικό από το συνηθισμένο σχήμα των αρχαίων ναών και οφείλεται πρώτον στην ανομαλία του εδάφους, μια και το έδαφος δεν ήταν επίπεδο. Δεύτερον, στο γεγονός ότι στο κτίριο έπρεπε να συμπεριβληθούν οι παλαιότερες λατρείες. Τρίτον,
Οι μυστηριακού χαρακτήρα λατρείες που τελούνταν επέβαλαν μία εντελώς διαφορετική μορφή του κτηρίου. Ο ναός αρχικά ήταν αφιερωμένος στη λατρεία των δύο κύριων θεοτήτων της Αττικής, της Αθηνάς και του Ποσειδώνα, θεοί Σύνεοι. Ο Ποσειδώνας, άγνωστος σε ποια χρονική στιγμή, ταυτίστηκε με τον Ερεχθέα. Υπήρχαν βωμοί για τον Ήφαιστο, τον Βούτο, ενώ εδώ κατοικούσε και ο Ικουρός Όφης. Το κτίριο στην αρχή πρέπει να ήταν χωρισμένο σε δύο μέρη, ένα ανατολικό και ένα δυτικό. Η αρχική διαίρεση του ναού δεν μας είναι γνωστή εξαιτίας των αλλεπάλληλων μετατροπών στο πέρασμα των χρόνων. Σύμφωνα με την Αλεξάνδρα Λίσκ, ο ναός καταστράφηκε από πυρκαγιά τον 3ο αιώνα π.Χ., η οποία ακολουθήθηκε πιθανώς από μεγάλου μεγέθους επιδιορθώσεις στα τέλη του 2ου αιώνα π.Χ. Παρεμβάσεις στο ναό ίσως σημειώθηκαν και κατά τη μετατροπή σε λατρευτικό χώρο της Τζούλια Ντόμνα στον 2ο αιώνα π.Χ. Γύρω στα τέλη του 4ου αιώνα μετά Χριστού, ο λατρευτικός χώρος του ιερού της Αθηνάς Πολιάδας ενοποιήθηκε με τους χώρους λατρείας του Βούτου και του Ηφαίστου σε ενιαίο χώρο με κύονες, το οποίο κάλυπτε το ξοειδή θολωτή στέγη. Τον 6ο με 7ο αιώνα ο ναός μετατράπηκε σε κτίριο τύπου βασιλικής και χωρίστηκε σε τρία κλήτη. Μύθοι σχετικά με το Ερεχθείο. Ο Κέκροπας. Ο Κέκροπας ήταν πανάρχια μορφή της Αττικής, αυτόχθονας, γεννημένος από την ίδια τη γη και διφυής ως προς τη μορφή, δηλαδή από τη μέση και πάνω ήταν άνθρωπος και από τη μέση και κάτω φίδι. Παντρεύτηκε την Άγραυλο και γέννησε μαζί της τον Ερυσίχθωνα που πέθανε νωρίς. Την Άγραυλο, αυτή που μένει στους αγρούς, την Έρση, δηλαδή τη δροσιά, και την Πάνδροσο. Καθώς έγινε βασιλιάς, ο τόπος που μέχρι τότε ονομαζόταν Ακτική ή Ακτή, από το όνομα του Ακταίου, μετονομάστηκε σε Κεκροπία. Ο Κέκροπας κατοίκησε πάνω στο βράχο αφού πρώτα έκτισε τα τείχη. Όταν έφτασαν από τη θάλασσα οι Κάρες και από τη στεριά οι Βιωτοί, ο Κέκροπας για να τους αντιμετωπίσει σκέφτηκε να μαζέψει τους κατοίκους που ως τότε ζούσαν σκόρπιοι και να τους βάλει να μείνουν σε χωριά που μετά τα οργάνωσε σε ενιαία πόλη. Με τους κατοίκους ενωμένους αντιμετώπισε τους εισβολείς. Λένε πως τότε έκανε και την πρώτη καταμέτρηση του πληθυσμού. Κάθε κάτοικος έπρεπε να φέρει μαζί του μία πέτρα και να τη ρίξει σε ένα ορισμένο μέρος. Έτσι μπόρεσε και τους μέτρησε και από το γεγονός αυτό ονομάστηκαν λαός, από τη λέξη λας, δηλαδή λίθος. Ο Κέκροπας παραβρέθηκε και στην διεκδίκηση της Αθήνας από την Αθηνά και τον Ποσειδώνα, είτε ως μάρτυρας είτε ως δικαστής.
ο Κραναός. Ο Κέκροπας πέθανε χωρίς να αφήσει διαδόχους και έτσι βασιλιάς στην Αθήνα έγινε ο Κραναός. Ήταν και αυτός αυτόχθονας. Την εποχή της βασιλείας του έγινε ο κατακλυσμός του Δευκαλίωνα. Παντρεύτηκε την Παιδιάδα, με την οποία απέκτησε 3 κόρες, την Κρανάη, την Κρανέχμη και την Ατθίδα. Η Ατθίδα πέθανε όμως νωρίς, γι' αυτό ο Κραναός ονόμασε τη χώρα Ατθίδα ή Αττική. Ο Αμφικτίων ήταν και αυτός αυτόχθονας, αν και λέγεται πως ήταν γιος του Δευκαλίωνα. Είχε παντρευτεί μία κόρη του Κραναού, αλλά αυτό δεν τον εμπόδισε να διώξει τον πεθερό του από την εξουσία και να γίνει αυτός βασιλιάς. Την εποχή της βασιλείας του ήρθε στην Αθήνα η λατρεία του Διονύσου, που την έφερε κάποιος πήγασος από τις Ελευθερές. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Αμφικτίωνας φιλοξένησε ο ίδιος τον Θεό και εκείνος του έμαθε να ανακατεύει το κρασί με το νερό. Η βασιλεία του Αμφικτίωνα δεν κράτησε πολύ, γιατί διοικούσε τόσο άδικα την πόλη που ο λαός ξεσηκώθηκε εναντίον του. Αρχηγός της εξέγερσης ήταν ο Ερυχθόνιος, που έδιωξε τον Αμφικτίωνα από τον θρόνο. Ο Ερυχθόνιος ήταν και αυτός αυτόχθονας και διφυής, όπως και ο Κέκροπας. Μητέρα του ήταν η γη και πατέρας του ο ύφεστος, και γεννήθηκε με ένα περίεργο τρόπο. Λένε λοιπόν πως τον καιρό που ο ύφεστος ήταν μόνος, γιατί τον είχε καταλείψει η Αφροδίτη, μπήκε η Αθηνά στο εργαστήριό του για να του ζητήσει να της φτιάξει νέα όπλα. Ο ύφεστος, μόλις είδε την Αθηνά, ένιωσε δυνατή ερωτική επιθυμία και θέλησε να ενωθεί μαζί της. Η θεά, που αισθανόταν αποστροφή για την ερωτική πράξη, τον απέκρουσε και έφυγε, ενώ εκείνος την ακολουθούσε με δυσκολία. Κάποια στιγμή την πρόφτασε. Η Αθηνά τον χτύπησε με το δόρυ της, αλλά το σπέρμα του ύφεστου έπεσε στο πόδι της. Τότε η θεά πήρε μία τούφα μαλλί, σκούπισε το πόδι της και το πέταξε στη γη. Η γη γονιμοποιήθηκε και γέννησε ένα αγόρι που το ονόμασαν Ερυχθόνιο, από το αίριο, ίσον το αίριο μαλλί και χθόν, δηλαδή γη, μαλλί και γη. Μόλις γεννήθηκε το παιδί, το πήρε η Αθηνά να το μεγαλώσει, κρυφά όμως από τους άλλους θεούς. Του έσταξε στα μάτια 2 σταγόνες από το αίμα της Γοργός. Η μια σταγόνα ήταν για να φέρνει το θάνατο στους εχθρούς του και η άλλη για να τον προφυλάσει από τις αρρώστιες. Συγχρόνως του έδωσε και 2 φίδια να τον προστατεύουν. Πήρε τα 2 φίδια και μαζί με το μωρό τα έκλεισε σε ένα κυβότιο, που αφού το σφράγισε καλά, το έδωσε στις κόρες του Κέκροπα να το φυλάνε. Αυτές όμως, η Έρση και η Πάνδροσος, άνοιξαν το κυβότιο. Μόλις αντίκρισαν το μωρό με τα φίδια, τις κρύεψε ένα είδος τρέλας που τις έκανε να πάνε να πέσουν από τα τείχη της Ακρόπολης. Μαθαίνοντας η Αθηνά τι έκαναν οι κόρες του Κέκροπα, πήρε το μωρό και το έκλεισε στο ναό, που αργότερα ονομάστηκε Ερεχθείο, όπου το ανάθρεψε με δική της φροντίδα. Όταν μεγάλωσε ο Ερυχθόνιος, έδιωξε τον Αμφικτίον από το θρόνο και έγινε αυτός βασιλιάς. Στα χρόνια του ήρθε από την Αίγυπτο στην Ελλάδα ο Δαναός,
με τις 50 κόρες του πάνω σε ένα καράβι με 50 κουπιά, την Πεντικόντορο, που την έφτιαξαν τότε για πρώτη φορά. Στην Αθήνα άρχισαν οι κάτοικοι να χωρίζονται σε φυλές ανάλογα με την καταγωγή της οικογένειάς του και τους προπάτορές τους. Έτσι σχηματίστηκαν οι 4 φυλές: η Διάς, η Αθηναής, η Ποσειδονιάς και η Ιφαιστειάς. Την ίδια περίοδο άρχισαν να γιορτάζονται και τα Παναθήναια και σύμφωνα με την παράδοση ο Ερυχθόνιος ήταν ο πρώτος που έστησε το ξύλινο, ένα ξύλινο άγαλμα της Αθηνάς πάνω στην Ακρόπολη. Παντρεύτηκε την ύμφη των ποταμών Πραξιθέα και από το γάμο αυτό γεννήθηκε ο Πανδίωνας. Ο Πανδίωνας παντρεύτηκε την Ζευξήπη, την αδερφή της μητέρας του, και έκανε μαζί της 2 κόρες, την Πρόκνη και την Φιλομήλα, και 2 δίδυμα αγόρια, τον Ερεχθέα και τον Βούτη. Ο Ερεχθέας. Μετά τον θάνατο του Πανδίωνα, ο Βούτης και ο Ερεχθέας μοίρασαν την κληρονομιά. Ο Ερεχθέας κληρονόμησε το θρόνο, ενώ ο Βούτης έγινε ιερέας, ο ιερέας της Αθηνάς και του Ποσειδώνα, που ειδικά στην Αθήνα τον έλεγαν Ποσειδώνα του Ερεχθέα. Ο Ερεχθέας παντρεύτηκε την Πραξιθέα και απέκτησε μαζί της 3 αγόρια, τον Κέκροπα, τον Πάνδωρο και τον Μητίωνα, και 4 κορίτσια, την Πρόκριδα, την Κρέουσα, την Χθονία και την Ορυθία. Ο Βορέας άρπαξε την Ορυθία και γέννησε μαζί της την Χιόνη. Η Χιόνη με τη σειρά της ενώθηκε κρυφά με τον Ποσειδώνα και γέννησε τον Εύμολπο. Για να μην την ανακαλύψει ο Βορέας, μόλις γεννήθηκε το παιδί, το έριξε στη θάλασσα. Ο Ποσειδώνας το πήρε και το έδωσε να το αναθρέψει η Βενθεσικήμη. Μετά από καιρό και διάφορες περιπλανήσεις, ο Εύμολπος βρέθηκε στη Θράκη με τον γιο του Ίσμαρο να ζητάει καταφύγιο στο βασιλιά Τεγύριο. Επειδή όμως θέλησε να ανατρέψει τον Τεγύριο, αναγκάστηκε να φύγει και έτσι κατέληξε στην Ελευσίνα, όπου οργάνωσε τις θρησκευτικές τελετές και καθιέρωσε τα Ελευσίνια μυστήρια. Κάποια στιγμή, μετά το θάνατο του γιού του, επέστρεψε στη Θράκη κοντά στον Τεγύριο και πήρε το βασίλειο του γιού του, Ίσμαρου. Μετά από λίγο ξέσπασε πόλεμος ανάμεσα στην Αθήνα και την Ελευσίνα. Οι Ελευσίνοι ζήτησαν τη βοήθειά του. Ο Εύμολπος με στρατό έφτασε έξω από την Αθήνα, διεκδικώντας τον θρόνο ως γιος του Ποσειδώνα. Στη σύγκρουση των 2 στρατών νίκησε ο Ερεχθέας και οι Ελευσίνοι έγιναν υποτελείς των Αθηναίων. Κράτησαν όμως το δικαίωμα να γιορτάζουν τα Ελευσίνια μυστήρια. Στη μάχη επάνω ο Ερεχθέας σκότωσε τον Εύμολπο. Ο Ποσειδώνας οργίστηκε με τον Ερεχθέα και ζήτησε από τον Δία την τιμωρία του. Ο Δίας, εκπληρώνοντας την επιθυμία του Ποσειδώνα, σκότωσε τον Ερεχθέα με έναν κεραυνό. Σύμφωνα με άλλη παράδοση, τον σκότωσε ο ίδιος ο Ποσειδώνας, χτυπώντας τον στο κεφάλι με την τριενά του. Από τα πολλά χτυπήματα στο κεφάλι του Ερεχθέα, το κεφάλι του Ερεχθέα χώθηκε μέσα σε ένα χάσμα στην γη. Ερέχθειο, η σκοτεινή ιστορία πίσω από το λαμπερό μνημείο.
και εδώ, αν παρατηρήσαμε, αναφέρεται γενεά προς γενεά. 52 λεπτά μετά τις 7, New Radio, συντονισμένη στο New Radio διαδικτυακά, εκπομπή Διάπλους. Στο μικρόφωνο η Αρετούλα, για λίγο ακόμα θα είμαστε κοντά σε αυτό το υπέροχο ταξίδι φωτός, για να περάσουμε στο τελευταίο άρθρο για σήμερα. Και επειδή μιλήσαμε για Αττική, πάμε τώρα να μάθουμε το άγνωστο ιερό του Διός στην κορυφή του Ημιτού. Ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο που ίσως πολλοί Αθηναίοι να μην γνωρίζουν καν ότι υπάρχει. Πολλές φορές έχουμε περάσει από εκεί, αλλά ποτέ δεν μας πέρασε το μυαλό ότι εκεί μπορεί να κρύβεται ένα ιερό του υψίστου Θεού των Ελλήνων, του Διός. Κοντά στον Εύζωνα, την υψηλότερη κορυφή του βουνού, βρέθηκε το ιερό του Ημιτίου Διός, στο οποίο αναφέρεται ο Παυσανίας. Ο Παυσανίας αναφέρει βέβαια ότι στον Ημιτό υπήρχε επίσης προς τιμήν του Δία και δεύτερο ιερό αφιερωμένο στον Όμβριο Δία, τον γνωστό ναό του Ομβρίου Διός και του Προοψίου Απόλλωνος, που βρίσκεται στα ανατολικά του Ημιτού, στο Κοροπή. Σύμφωνα με το Μύθι Μέτος Γκρίς, αρχαιολογικός χώρος είναι γύρω από ένα φυσικό βύθισμα περίπου 900 μέτρων από την κορυφή του βουνού και λίγο νοτιότερα από το πάρκο των μεγάλων κεραιών ραδιοτηλεοπτικών σταθμών που υπάρχει σήμερα στην περιοχή της κορυφής. Η ορατότητα από μέσα στο βύθισμα είναι περιορισμένη, αφού εμποδίζεται από τα απότομα τυχώματά του. Έξω, αλλά μόνο προς τα δυτικά, έχει κανείς σαν εμπόδιστη θέα όλου του Αργοσαρονικού και της Βόρειας Πελοποννήσου, ενώ αντίθετα προς τα ανατολικά η θέα περιορίζεται από το χαμηλό γειτονικό ύψωμα. Οι πρώτες έρευνες στο χώρο διενεργήθηκαν από τον Καρλ Μπλίγκιν το 1923 και το 1924 και αργότερα το 1939 και 1940 από τον ίδιο και τον Ρόντνεϊ Γιάνγκ. Ο πόλεμος διέκοψε τις τελευταίες αυτές έρευνες. Ο χώρος ταυτοποιήθηκε ως ένα ιερό προς τιμήν του Διός με βάση τα όστρακα αγγείων που έφεραν αφιερώσεις στον Θεό. Μία μάλιστα ανέφερε το όνομα Σίμιος Δίας. Σίμιος Δίας. Και ακριβώς δυτικά του βυθίσματος αποκαλύφθηκε η βάση ενός τετραγωνικού οικίματος με μήκος πλευράς 5,8 μέτρων. Το πλάτος του βορείου και του ανατολικού τείχου ήταν γύρω στα 2 μέτρα, ενώ αυτό των δύο άλλων σημαντικά λεπτότερων πλευρών στα 0,8 μέτρα, δηλαδή κάτι λιγότερα από ένα μέτρο. Στην νοτιοδυτική γωνία βρέθηκαν 2 ή 3 πλάκες, μια χαλαρή στίβα από πέτρες δίπλα στον ανατολικό τοίχο του οικίματος, θεωρήθηκαν τα υπολείμματα βωμού προς τιμήν του Διός. Μακρύτερα στα βόρεια ανακαλύφθηκαν 2 παράλληλα θεμέλια μιας τρίτης πέτρινης δομής. Η απόσταση των 2 θεμελίων ήταν 2 μέτρα, ενώ το μήκος τους 5 μέτρα. Το κτίριο αυτό ήταν μάλλον βωμός προς τιμή του Ηρακλέους, όπως άλλωστε δηλώνουν ένα όστρακο και μία πέτρινη επιγραφή που βρέθηκαν μέσα σε αυτό.
Μέσα στο βύθισμα βρέθηκαν τα θεμέλια μίας άλλης κυκλικής δομής, διαμέτρου περίπου 2,8 μέτρων. Ο Μίρλι Λέγκνον, 1976, υποστήριξε ότι το κτίριο ήταν αποθέτης αναθυμάτων, ενώ άλλοι θεωρούν ότι η κατασκευή ήταν ομοίωμα σιτηραποθήκης που συμβόλησε επιτυχημένες σοδιές με τη βοήθεια των βροχών του Δία. Πύληνα αγγεία από την πρωτογεωμετρική περίοδο 1050-900 π.Χ. μέχρι τον 6ο αιώνα ήταν διασκορπισμένα σε όλο το χώρο, αλλά σε μεγαλύτερους αριθμούς στο βύθισμα πλησίον του 3ου κτηρίου και κοντά στο 1ο. Σωροί τέφρας και κοκάλων βρέθηκαν μεταξύ των αγγείων, όμως κανένα αγγείο δεν εμφάνιζε ενδείξεις καύσης. Τα πύληνα αντικείμενα μέσα στο βύθισμα δεν ήταν στρωματοποιημένα. Όλα οδήγησαν, όπως είπαμε παραπάνω, τον Μίρλι Λέγκνον στο συμπέρασμα ότι το βύθισμα χρησιμοποιήθηκε ως πρόχειρη αποθήκη, στο οποίο τοποθετούσαν αναθήματα που συνδέονταν ενέργειες στα άλλα κτίρια. Όμως ο χρόνος ανέγερσης των κτιρίων δεν μπορεί να προσδιοριστεί επακριβώς. Ίσως να κτίστηκαν τον 8ο ή 7ο αιώνα π.Χ. για να εξυπηρετήσουν το μεγάλο αριθμό των επισκεπτών της περίοδου, όπως φαίνεται από τον μεγάλο αριθμό των οστράκων. Πράγματι, αν συνδέσει κανείς την κίνηση στο ιερό με τα όστρακα της αντίστοιχης περίοδου, τότε το ιερό ζει την ακμή του στην πρώιμη γεωμετρική περίοδο. Ειδικότερα ανεβρέθηκαν 69 όστρακα της όψιμης πρωτογεωμετρικής, 589 της πρώιμης γεωμετρικής έως τον 7ο αιώνα, 109 τον 6ο αιώνα και πολύ μικρός αριθμός τον 5ο έως 4ο αιώνα. Από τη ρωμαϊκή εποχή βρέθηκε ένα σημαντικός αριθμός λιχνιών. Ο Παυσανίας αναφέρεται και σε ένα άγαλμα του Δία στον Ημιτό. Μάλλον πρόκειται για άγαλμα που τοποθετήθηκε στο χώρο για να δηλώνει το ιερό σε μία επόμενη περίοδο, όταν ο βωμός είχε πάψει να χρησιμοποιείται συχνά. Η βάση του αγάλματος βρέθηκε μέσα στο κύλωμα. Οι πρώτοι ανασκαφείς την έθαψαν μέσα στο κύλο, αλλά οι επόμενοι ανασκαφείς δεν την βρήκαν. Ο Μίρλι Λέγκτον πιστεύει ότι το ιερό ήταν αφιερωμένο στον Όμβριο Δία, αμφισβητώντας την ταυτοποίηση του Κοτσιά με ιερό στο λόφο του προφήτη Λία. Κύρια ένδειξη κατά της άποψής της είναι το γεγονός ότι όλα τα όστρακα που βρέθηκαν σε αυτό προέρχονται από αντικείμενα που συνδέονται με τη βροχή. Βρέθηκε βέβαια επίσης και ένα όστρακο με το όνομα Σίμιος Δίας. Ο Λάμπερτ αναλύει μία επιγραφή σε μαρμάρινη στήλη του αρχαίου δήμου της Ερχιάς στα σημερινά Σπάτα, στην οποία περιλαμβάνει το ημερολόγιο των μηνιαίων θυσιών των κατοίκων της πόλης. Από το ημερολόγιο προκύπτει ότι οι Ερχείς πραγματοποιούσαν στην κορυφή του Ημιτού το μήνα Θαργυλίων, 11ος μήνας, 16 Μαΐου έως 15 Ιουνίου. Θυσίες προς τιμήν του επάκριου Δία. Πιθανώς οι θυσίες να γίνονται στο βωμό που αναφέρθηκε παραπάνω.
Η μελέτη των ευρημάτων του ιερού απαντά στο σημαντικό ερώτημα σχετικά με το χρόνο εισαγωγής της γραφής με αλφάβητο στην Αττική. Όπως λέχθηκε προηγουμένως, οι έγγραφες αφιερώσεις προς τον Θεό ήταν πάνω σε όστρακα από κύπελα συγκεκριμένου τύπου και ειδικότερα κύπελα μιας λαβής φαλυρικής μορφής και σε σκύφους βαθύς σε σχέση με τη διάμετρό τους. Τα αντικείμενα αυτά αποδεδειγμένα κατασκευάζονταν στην Αττική στο τέλος του 6ου αιώνα και αρχές του 7ου αιώνα π.Χ. Το γεγονός αυτό αποδεικνύει ότι η γραφή με αλφάβητο άρχισε στην Αττική την περίοδο αυτή. Στις νεότερες περιόδους και για πολλά χρόνια, το κύλωμα χρησιμοποιήθηκε ως στάνι. Τα θεμέλια των δύο κτηρίων εκτός του βυθίσματος καταστράφηκαν κατά την κατασκευή της ασφάλτου που οδηγεί στη βάση της αεροπορίας στην κορυφή του Εύζωνα. Ομοίως η κατασκευή μέσα στο βύθισμα εξαφανίστηκε κάτω από σωρούς από πέτρες. Θα λέγαμε ότι η αδιαφορία του κράτους πάνω απ' όλα αλλά και του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου θα μας έκανε εντύπωση, αλλά όχι, δεν μας κάνει. Αντιθέτως, μας έχει συνηθίσει σε τέτοιες συμπεριφορές. Δυστυχώς, ό,τι δεν έχει τουριστικό ενδιαφέρον καταδικάζεται στην λύθη και στην εγκατάλειψη. Και βέβαια να πω, να τονίσω, να προσθέσω, αφού οι Έλληνες ξεχάσανε τους προγόνους τους, φυσικά είναι να καταπλακώσουνε σωρούς από πέτρες, αφού η ίδια τους ψυχή έχει καταπλακώσει τα πάντα και έχει ξεχάσει τα πάντα. Να είστε καλά, καλό βράδυ, καλή Ανατολή, δύναμη φως, γέννητο. Ραντεβού, ραδιοφωνικό ραντεβού για την εκπομπή μας τη Δευτέρα. Χαίρετε. Όχι τη Δευτέρα, συγγνώμη, την Τετάρτη. Μπερδεύτηκα. Την Τετάρτη.